Καλημέρα σας. Είμαι ο Γιώργος Καμπάνης, Project Manager της Globismart. Είναι μεγάλη χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να παρουσιάσω δύο έργα που υλοποιούμε ως εταιρεία και φέρνουν την Αθήνα πιο κοντά στο όραμα μιας έξυπνης, βιώσιμης και ανθρώπινης πόλης. Αναφέρομαι στα υποέργα 7 και 8, ολοκληρωμένο σύστημα εξοικονόμησης πόρων σχολικών κτηρίων και υποδομών, και το 8 που είναι ολοκληρωμένο σύστημα ελέγχου πρόσβασης οχημάτων και αστυνόμευσης στο εμπορικό τρίγωνο και στους πεζόδρομους της Αθήνας. Τα δύο έργα αυτά υλοποιούνται στο πλαίσιο του προγράμματος Ελληνικές Έξυπνες Πόλεις του Δήμου Αθηναίων και αξιοποιούν την τεχνολογία ως εργαλείο για την προστασία των πόρων, τη βελτίωση της ασφάλειας και της αναβάθμισης της ποιότητας ζωής. Το SSC για τα ακρονίμια είναι Smart Sustainable Cities. Να πω δύο λόγια για την εταιρεία μας. Η Globismart δραστηριοποιείται με αποστολή να αποτελέσει το πιο ολοκληρωμένο πάροχο Smart City Solutions στη χώρα μας. Δηλαδή, είμαστε ένας Total Smart City Solution Provider. Μια ομάδα ανθρώπων που συνδυάζει τεχνογνωσία, εμπειρία και όραμα. Το όραμά μας. Ο στόχος μας είναι να λειτουργούμε ως one-stop shop για κάθε δήμο ή περιφέρεια ή ιδιώτη που θέλει να κάνει πράξη τον ψηφιακό μετασχηματισμό του. Αναλαμβάνουμε το έργο από το σχεδιασμό μέχρι την υλοποίηση και στηρίζουμε τη λειτουργία σε βάθος χρόνου. Προσφέρουμε δηλαδή λειτουργικές λύσεις που συνδέουν υποδομές, δεδομένα και ανθρώπους για να φτιάξουμε πόλεις πιο αποδοτικές, πιο πράσινες και πιο φιλικές προς τον πολίτη. Είμαστε από τους κορυφαίους στο χώρο μας, γιατί προσφέρουμε καινοτόμες λύσεις και τεχνολογίες με την εξασφάλιση αποκλειστικών συνεργασιών με τους μεγαλύτερους κατασκευαστές παγκοσμίως. Και οι λύσεις που προσφέρουμε είναι tailor-made, δηλαδή προσαρμοσμένες στις ανάγκες του κάθε δήμου ή περιφέρειας. Και φροντίζουμε πάντα να υπάρχει διαλειτουργικότητα και συμβατότητα όλων των λύσεων. Τέλος, αυτό που η ποιότητα και ασφάλεια για μας είναι θεμελιώδεις αξίες, γι' αυτό διαθέτουμε όλα τα βασικά διεθνή πρότυπα και πιστοποιήσεις. Και πίσω από αυτές τις πιστοποιήσεις, βέβαια, ο πιο σημαντικός παράγοντας, ο ανθρώπινος, έχουμε δυναμικά στελέχη και εξειδικευμένα μηχανικούς, ηλεκτρολόγους, αναλυτές και στελέχη IoT, που είναι Internet of Things, που έχουν αποδείξει την ικανότητά τους να φέρουν πρακτικά αποτελέσματα. Οπότε η εμπειρία αυτή που έχουμε κάνει την Globismart ένα αξιόπιστο συνεργάτη για κάθε δήμο που θέλει να επενδύσει στο μέλλον του. Πάμε να μιλήσουμε τώρα λίγο για τα έργα. Έχουμε το υποέργο 7, που επικεντρώνεται στην εξοικονόμηση πόρων και ενέργειας στα σχολικά κτίρια του Δήμου Αθηναίων. Ο σκοπός αυτού του έργου είναι να συνδυάσει τεχνολογία, περιβαλλοντολογική συνείδηση και εκπαίδευση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρόκειται λοιπόν για την εγκατάσταση ενός ολοκληρωμένου συστήματος επιτήρησης και διαχείρισης ενεργοβόρων υποδομών που συλλέγει και αναλύει δεδομένα για την κατανάλωση ενέργεια, νερούς και καυσίμων σε πραγματικό χρόνο. Με τη βοήθεια αισθητήρων, η πλατφόρμα παρακολουθεί τη λειτουργία κάθε σχολείου, εντοπίζει αποκλίσεις και ειδοποιεί εγκαίρως τις υπηρεσίες για να αποφεύγονται σπατάλες και περιβαλλοντολογικές απώλειες. Αυτό επιτρέπει στο Δήμο να έχει συνεχή αξιόπιστη εικόνα της ενεργειακής συμπεριφοράς των σχολικών κτηρίων, να λαμβάνει στοχευμένες αποφάσεις εξοικονόμησης και να βελτιώνει την αποδοτικότητα των δημοσίων υποδομών. Πέρα από την τεχνολογία όμως, ένα σημαντικό στοιχείο αυτής του έργου είναι η εκπαιδευτική διάσταση που έχει. Οπότε, μέσα από τη τεχνολογία, όπως μέσα από τη διαδραστική εφαρμογή gamification, μαθητές και εκπαιδευτικοί εξοικειώνονται με τις αρχές ενεργειακής υπευθυνότητας. Μαθαίνουν πώς μπορούν με μικρές καθημερινές πράξεις να συμβάλλουν στη μείωση της κατανάλωσης και στην προστασία του περιβάλλοντος. Έτσι, το σχολείο μετατρέπεται σε ένα ζωντανό εργαστήριο βιωσιμότητας, όπου η τεχνολογία γίνεται μέσω μάθησης και συμμετοχής. Είναι ένα έργο που δείχνει ξεκάθαρα πως η τεχνολογία μπορεί να καλλιεργήσει κουλτούρα βιωσιμότητας, ξεκινώντας από τα σχολεία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πιστεύουμε. Πάμε να μιλήσουμε για το έργο 8. Το δεύτερο έργο έχει να κάνει με έλεγχο, ουσιαστικά, επικεφαλή έλεγχο πρόσβασης οχημάτων. Αφορά την καρδιά της πόλης, το ιστορικό και εμπορικό τρίγωνο της Αθήνας, μια περιοχή με έντονη ζωή, πλήθος καταστημάτων, κατοίκους, τουρισμό και πολιτισμό.
Η Αθήνα μας έχει ένα προνόμιο, να είναι μια πόλη με πλούσια ιστορία και να διαθέτει ένα εκτεταμένο δίκτυο πεζοδρόμων στο κέντρο της. Αυτό δίνει δυνατότητα σε κατοίκους και επισκέπτες να περπατούν και να καλύπτουν ιστορία, να απολαμβάνουν τη ζωντάνια και τη διαφορετικότητα που προσφέρει το εμπορικό τρίγωνο και είναι ένα σημείο που συνυπάρχουν μόνιμοι κάτοικοι, εμπορικά καταστήματα, χώροι, αναψυχής και μνημεία πολιτισμού και όπως μας είπε χθες ο κύριος Δήμαρχος, υπάρχει μια πολύ αυξημένη τουριστική κίνηση που φέτος θα φτάσει περίπου τις 10 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο. Αυτές τώρα όμως οι μειχτές χρήσεις φέρνουν και προκλήσεις. Δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ την λέξη πρόβλημα, γιατί πρόβλημα φαντάζει κάτι αρνητικό. Οπότε είναι μια διαχείριση που πρέπει να γίνει. Έχουμε ανεξέλεκτη είσοδο οχημάτων, έχουμε που έχει δηλαδή ιδιωτικά τροφοδοσία τουριστικών, μπορούν να μπουν οποιαδήποτε ώρα θέλουν, που αυτό οδηγεί σε μια υπερφόρτωση των πεζοδρόμων, περιβαλλοντολογική επιβάρηση και δυσκολία στη διαχείριση του δημόσιου χώρου. Και, επίσης, το πιο σημαντικό, στην ασφάλεια των πεζών. Έχετε λοιπόν... Ο Δήμος Αθηναίων, λοιπόν, αντιλαμβανόμενος την ανάγκη για παρέμβαση, πήρε μια πολύ προοδευτική και σημαντική απόφαση, την κατάσταση ενός πρωτοποριακού ηλεκτρονικού συστήματος ελέγχου πρόσβασης, με βυθιζόμενες μπάρες και κάμερες αναγνώρισης πινακίδων. Πρόκειται λοιπόν για ένα σύστημα που επιτρέπει την είσοδο μόνο σε εξουδετερωμένα οχήματα, ενώ όλα τα υπόλοιπα αποτρέπονται αυτόματα. Η λειτουργία είναι πλήρως αυτοματοποιημένη, δηλαδή η κάμερα αναγνωρίζει την πινακίδα του οχήματος και αν αυτό το όχημα έχει εξοδότηση να μπει στο πεζόδρομο, οι μπάρες κατεβαίνουν ή δίνεται ένα σήμα που θα υπάρχει ένα φανάρι κόκκινο-πράσινο για την ασφάλεια, να μπορέσει να περάσει το εξοδοτημένο όχημα ή όχι. Αν προχωρήσει σε παραβατικότητα, αυτό καταγράφεται και είναι στην κρίση του Δήμου το πώς θα το διαχειριστεί. Η λειτουργία είναι αυτοματοποιημένη, όπως είπαμε, και υπάρχει και μια κεντρική πλατφόρμα και κέντρο ελέγχου που διαχειρίζει τα αιτήματα και παρακολουθεί την ομαλή λειτουργία του συστήματος. Το σύστημα έχει το προνόμιο, χρησιμοποιώντας AI κάμερες, να αναγνωρίζει τα οχήματα κοινής ωφελίας, δηλαδή ασθενοφόρα, πυροσβεστικά, περιπολικά, τα οποία βρίσκονται επίσης σε μόνιμη λίστα πρόσβασης. Έτσι εξασφαλίζεται η απρόσκοπη εξυπηρέτηση των πολιτών σε κάθε περίπτωση. Θα τοποθετηθούν σε 51 σημεία, 6 σημεία θα έχουν βυθιζόμενες μπάρες και 45 σημεία θα έχουν μία ή δύο κάμερες, αναλόγως στις ανάγκες πρόσβασης του σημείου. Όπως είπαμε, υπάρχει έλεγχος πρόσβασης, επιβεβαίωση και διέλευση, κεντρική διαχείριση του συστήματος, αυτόματη λειτουργία και ευελιξία. Γιατί εκεί που θα τοποθετηθούν οι μπάρες ή οι κάμερες, μπορούμε να δώσουμε ένα χρονικό διάστημα το οποίο θα επιτρέπονται τα αυτοκίνητα κοινής ωφελίας ή τροφοδοσίας. Οπότε θα υπάρξει και πινακίδα ανάλογη που θα λέει επιτρέπεται η τροφοδοσία των καταστημάτων μεταξύ 7 με 10. Θα σας δείξω ένα βίντεο στο τέλος και θα το δείτε έτσι σε πλήρη λειτουργικότητα. Επιπλέον, έχει προβληθεί και η δυνατότητα έκτακτης πρόσβασης. Μπορεί κάποια στιγμή να πάει ένα αυτοκίνητο, όταν θέλει να χρειαστεί να μπει μέσα για ένα περιστατικό έκτακτης ανάγκης, θα έχουμε ένα θηροτηλέφωνο με κάμερα που θα συνδέεται με το κέντρο ελέγχου στην υπηρεσία που θα μας υποδείξει ο Δήμος και θα δηλώνει το συμβάν και θα το επιτρέπεται είσοδος από μακρινή απόσταση. Οι μόνιμοι κάτοικοι που έχουν πάρκινγκ και αν αυτά τα πάρκινγκ βρίσκονται μέσα στον πεζόδρομο θα έχουν μόνιμη πρόσβαση, οπότε δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Σας ανέφερα τις κυρίους λογαριασμούς. Λοιπόν, η σύνοψη λειτουργίας είναι αυτόματος έλεγχος είσοδος-εξόδου, πλατφόρμα, ετοιμάτων και κέντρο ελέγχου, μόνιμη πρόσβαση σε οχήματα κοινής ωφελίας, δυνατότητα πρόσβασης και κάτοικοι με ιδιωτικό πάρκινγκ να μπορούν να είναι μόνιμα να έχουν πρόσβαση. Πάμε πίσω. Πριν τελειώσω θα σας πω ότι ο στόχος είναι ξεκάθαρος, έτσι, να βελτιωθεί η ποιότητα ζωής. Και να οργανωθεί καλύτερα ο δημόσιος χώρος για να μπορεί η πόλη να ανταποκριθεί στις ανάγκες πολιτών, επιχειρηματιών και επισκεπτών σε ένα περιβάλλον που λειτουργεί με κανόνες διαφάνειας και ασφάλεια. Επίσης, θα τοποθετηθούν 20 πινακίδες ένδειξη ελεύθερων θέσεων στα πάρκινγκ του Δήμου. Θα συνδέονται αυτές οι πινακίδες
θα μπουν σε σημεία κόμβους που θα κρίνει ο Δήμος ότι είναι χρήσιμοι, για να μπορούν να υποδεικνύουν σε ποιο πάρκινγκ έχει θέσεις και να μπορεί ο δημότης που πλησιάζει τους πεζόδρομους αυτού να βλέπει, ή ο επισκέπτης να βλέπει πού μπορεί να πάει να παρκάρει το αυτοκίνητό του. Έτσι αποφεύγεται η συμφόρηση στους δρόμους. Αυτά είναι οι πλατφόρμες. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα βίντεο τώρα λίγο το πώς λειτουργεί. Μπορεί να... Πείτε μου το σημείο Κούμα του Παπαναστασίου. Παπαναστασίου και Κύπρου. Α, ωραία, ευχαριστώ. Κούμα. Ωραία, ευχαριστώ. Σας ανοίγω κατ' εξαίρεση αμέσως. Ναι, ευχαριστώ. Οπότε πήρατε μια ιδέα πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα σε μια άλλη πόλη της Ελλάδας που έχουμε εγκαταστήσει. Ο σκοπός αυτών των έργων είναι, όπως είπα, για να κλείσω και να συνοψίσω, είναι να γίνει η πόλη πιο βιώσιμη και πιο ασφαλής. Η έξυπνη πόλη δεν είναι ένα μέλλον μακρινό, όπως είπε και ο κύριος Γενικός εχθές. Είναι κάτι που χτίζεται βήμα-βήμα σήμερα. Με έργα όπως το έργο 7 και 8, η Αθήνα δείχνει ότι μπορεί να συνδυάσει τεχνολογία με την κοινωνική ευαισθησία, τη βιωσιμότητα με τη λειτουργικότητα και το όραμα με τη δράση. Θα ήθελα να επενέσω δημόσια το Δήμο Αθηναίων για το όραμα, τη διορατικότητα και τη συνεργασία που επέδειξε στην υλοποίηση αυτών των έργων. Η συνέργεια μεταξύ Δήμου και Globismart αποδεικνύει ότι όταν υπάρχει ένας κοινός στόχος, μπορούν να γίνουν πράγματα που αλλάζουν πραγματικά και την πόλη. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και για τις ερωτήσεις.